νομίζω Πάντως, ότι... να πω κάτι. Όταν λέει κάποιος, σου έβαλε τα γυαλιά, τι εννοεί? Ότι είναι ξυπνότερος από σένα και τους αποστόμωσε, Ναι. φαντάζομαι. Ωραία. Ότι είχε καλύτερα επιχειρήματα. Για να δούμε τώρα, από τα καταστήματα οφθαλμός, ο κύριος Ανάσης Μπίρλης, πόσες φορές το έχει ακούσει αυτό το σλόγαν? Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Πόσες φορές έχετε ακούσει αυτό το οποίο είπα, ότι σου έχουν βάλει τα γυαλιά? Και η Μαρία το δικαιολογεί. Καθομιλουμένη είναι συνεχές. Βέβαια, χρησιμοποιείται κατά κόρον. Λοιπόν, εγώ να πω ένα έτσι μικρό εισαγωγικό για τον Θα κύριο σου βγάλει Μπίρλη. το μάτι και διάφορα. Να πω ένα μικρό Οφθαλμό εισαγωγικό. αντί οφθαλμού είναι... Ναι, καλά, ναι, εντάξει, Ότι- επειδή έχετε και την ονομασία των καταστημάτων. Ότι πρόκειται για μια πολυσχηδή προσωπικότητα με έντονη δράση, όχι μόνο στον επιχειρηματικό χώρο, έχοντας αρκετά καταστήματα υπό τη σκέπη του. Αναφερόμαστε φυσικά στα καταστήματα Μην αναφερθείς οφθαλμός. τώρα και στα χόμπι. Είναι καλλιτέχνης, Ναι. φτιάχνει υπέροχα έντομα από γυαλιά. Από γυαλιά ηλίου και γυαλιά οράσεως, φοβερά. Και φυσικά είχε και μια ενεργό πολιτική δράση, αλλά αυτά θα μας τα πει καλύτερα μόνος του. Από πού να ξεκινήσουμε? Από την πολιτική δράση δεν νομίζω. Ας ξεκινήσουμε από τα γυαλιά, από τα οπτικά. Ναι, Που είναι αναγκαία καταρχήν και για την όρασή μας. Πόσο δηλαδή πρέπει και οι γονείς να πηγαίνουν και τα παιδιά τους να παρακολουθούν και τα μάτια τους κλπ. Αλλά και για τα γυαλιά ηλίου που πλέον δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην χρησιμοποιεί. Κοιτάξτε, επειδή το θέμα αυτό με τα γυαλιά είναι πάρα πολύ σοβαρό, εκείνο που θα πρέπει να ξέρει ο καταναλωτής είναι ότι για οποιοδήποτε προϊόν που αφορά τα μάτια, είτε είναι φακός επαφής, είτε είναι γυαλιά ηλίου, είτε είναι ακόμα και μεγεθυντικός φακός που χρησιμοποιούν πολλοί όταν έχουν αδυναμία στην κοντινή όραση, θα πρέπει να απευθύνεται σε ειδικούς. Ακόμα και τα πρεσβειοποιικά γυαλιά, αυτά τα γυαλιά που τα βλέπετε κατά κόρον να πολλούνται δεξιά και αριστερά. Πόσο μάλλον για τα γυαλιά ηλίου να τα παίρνουν από τα πεζοδρόμια και τους πλανόδιους. Τα οποία πρέπει να έχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές, οι οποίες δεν αναφέρονται μόνο στην ποιότητα του φακού, αλλά και στην ποιότητα του σκελετού. Και πρέπει να πούμε, κύριε Μπίρλη, ότι ο φακός για τα γυαλιά είναι διαφορετικός ανάλογα και με την εποχή του χρόνου. Δηλαδή, αν κάποιος πάει π.χ. για σκι, δεν μπορεί να φορέσει τα ίδια γυαλιά ηλίου που φοράει στο σκι με τα γυαλιά που θα φορέσει μέσα στην πόλη. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Οδηγία που κατατάσσει τα γυαλιά σε κατηγορίες. Η κατηγορία 1, 2, 3 και 4. Η κατηγορία η 4 είναι σε συνθήκες φωτισμού έντονου, χιόνι, τεράστια ηλιοφάνεια, δηλαδή εκτεθειμένος στο πέλαγος, ξέρω εγώ, έχει ανάγκες άλλων γυαλιών. Αυτή η κατηγορία, η 4 που λέμε, δεν μπορεί να τη χρησιμοποιήσει κάποιος στην πόλη, στην καθημερινότητα, όπου εκεί θα πρέπει να φορέσει ένα άλλο γυαλί. Φυσικά, πόσο εύκολο όμως είναι τώρα σε κάποιον. 3-4 γυαλιά ηλίου, συνήθως θα πρέπει να επιλέγουν την κατηγορία 3. Μάλιστα, άρα στην πόλη... Το λέτε εσείς στα καταστήματά σας αυτό? Δηλαδή όταν έρχεται κάποιος πελάτης, δηλαδή, του λέτε το γυαλί που παίρνει είναι η κατηγορία 3? Οι ενημερωμένοι οπτικοί, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, γνωρίζουν και το κάθε γυαλί έχει την κατηγορία που απευθύνεται. Δηλαδή, αν εγώ σας φέρω ένα γυαλί... έναν άνθρωπο να του δώσεις ένα γυαλί κατηγορίας 4 για να τη χρησιμοποιήσει στην πόλη, δεν τον βοηθάει. Κάποιος ο οποίος έρχεται του λέτε ότι αυτό το γυαλί που παίρνετε είναι η κατηγορία στάδε. Αν κάποιος έρθει με ένα γυαλί δικό του, μπορείτε εσείς να του πείτε τι κατηγορία είναι? Βεβαίως μπορούμε να το πούμε και μπορούμε καταρχήν να τον συμβουλεύσουμε. Γιατί πολλές φορές τώρα, ξέρετε, αυτά τα γυαλιά που πολλούνται εκτός οπτικών καταστημάτων δεν έχουν τις προδιαγραφές που θα έπρεπε. Και γίνεται και κατά κόρον, δηλαδή βλέπουμε και καταστήματα με ρούχα, με υποδήματα και πλανόδιους τώρα και όλα αυτά. Εντάξει, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι πανευρωπαϊκό, πλανόδι, στην παραλία πουλάνε γυαλιά, πουλάνε ρολόγια. Αυτό είναι έχει και μια άλλη διάσταση οικονομική, η οποία είναι τόσο μεγάλο το θέμα που συμβάλλει και στην φοροδιαφυγή αυτή η ιστορία. Ναι, είναι παραοικονομία. Η παραοικονομία είναι τεράστιο θέμα και εμείς πληττόμαστε φοβερά από την παραοικονομία. Για πείτε μας λιγάκι, ποια γυαλιά έχετε σε αποκλειστική αντιπροσωπεία εδώ στην Ελλάδα? Γιατί εκπροσωπείτε μάλλον πολύ γνωστές μάρκες. Ναι, εμείς δουλεύουμε και με πολύ συγκεκριμένα προϊόντα, τα οποία έχουμε διανομή, θα έλεγα, exclusive προϊόντων, όπως είναι τα Μόσκο, τα Αμερικάνικα, Oliver Peoples, Paul Smith, γυαλιά τα οποία είναι με πολύ καλή ποιότητα και με μια, αν θέλετε, ιδιαιτερότητα του να μην είναι σε πολλά σημεία πώλησης, ώστε να έχει ο άλλος την δυνατότητα να παίρνει ένα γυαλί
σχεδόν unique. Να φοβάται κάτι με τους χρωματιστούς φακούς κάποιος? Με τους χρωματιστούς φακούς τώρα βρισκόμαστε στην καρδιά μιας μεγάλης υπόθεσης. Έξαρση, όπου... Κίτρινα, πράσινα, κόκκινα, ναι, προσέξτε τι έγινε. Τώρα, ας πούμε, είμαστε σε ατυχία με τα τζάμπο, τα οποία τοποθέτησαν στα καταστήματα φακούς επαφής, τα οποία πάνε και τα αγοράζουν 12χρονα, 15χρονα, χωρίς καμία ενημέρωση, χωρίς κανέναν ειδικό, κατά παρέκκληση κάθε νόμου. Δηλαδή, ο φακός επαφής είναι προϊόν που διατίθεται από οπτικά καταστήματα και από συγκεκριμένους οπτικούς οπτομέτρες. Βέβαια. Είναι κυριολεκτικά προστατευόμενο προϊόν. Και είναι ένα από τα θέματα που έχουμε. Πάντως, οι κοσμετικοί φακοί είναι φακοί κοινοί, απλά έχουν το χρώμα. Δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο. Πρέπει όμως και σε αυτούς να παίρνουμε μετρήσεις στον κερατοειδή, να κάνουμε συγκεκριμένες αναλύσεις και να δίνουμε και συγκεκριμένες οδηγίες. Δεν είναι ότι παίρνουμε αυτό που βρεθεί έναν φακό επειδή κάποιος παρανομεί και τον φοράμε χωρίς οδηγίες. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί είναι θέμα υγείας. Εγώ κλείνοντας ήθελα απλώς να κάνουμε και μία αναφορά, επειδή εκτός από τα καταστήματα οφθαλμός που είναι πολύ γνωστά και βρίσκονται σε πάρα πολλά σημεία της Αττικής, ότι είσαστε και το μοναδικό, αν δεν κάνω λάθος, κέντρο για ανθρώπους με χρόνιες παθήσεις, με εκφυλίσεις, ας πούμε, σε ό,τι αφορά την όραση, αν το λέω σωστά, και βαρικοΐας. Το ξέρει το θέμα η Μαρία. Ναι, έχουμε δημιουργήσει ένα κέντρο χαμηλής όρασης και ασχολούμαστε με τα βαριά περιστατικά όρασης, όπως είναι οχροπάθειες και θέματα που έχουν τέτοια διάσταση κοινωνική, όπου καταλαβαίνετε ένας άνθρωπος που ήταν ενεργός, ξαφνικά με το θέμα των ματιών του προσπαθεί να διαβάσει. Δηλαδή, εύχομαι να μην το βιώσει. Ναι, είναι μεγάλο πρόβλημα. Από πολύ μεγάλο θέμα. Η πολιτεία δυστυχώς δεν καλύπτει κάποια τέτοια θέματα και έχουν αφαιθεί στην τύχη τους. Και είναι μια δραστηριότητα από αυτές τις οποίες ευχαριστιόμαστε, γιατί πραγματικά προσφέρουμε έργο. Συγχαρητήρια, κύριε Μπίρλη, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε και θα τα ξαναπούμε. Πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Θανάσης Μπίρλης, ακούσαμε τι γίνεται με το θέμα των γυαλιών και των φακών επαφής, που είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα οποία μας είπε. Λοιπόν, επειδή όλοι σχεδόν φορούν γυαλιά, ας ξέρουν τι φορούν, ας πάνε τους ειδικούς. Τα μάτια είναι από τα πιο πολύτιμα όργανα. Λοιπόν, άνω τελεία.